Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλό μήνα. Απόψε είναι στην ημερομηνία, δεν θα κάνω λάθος. Απόψε λοιπόν είναι Σάββατο, 1 Ιουλίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε από μια σημαντική καταγγελία που έχω από το Στρασβούργο, το οποίο είναι η έδρα και του Ευρωκοινοβουλίου και του Συμβουλίου της Ευρώπης. Εκεί λοιπόν η Ένωση Δικαστών Ευρώπης, η ΜΕΝΤΕΛ, έτσι διαβάζω εδώ, όπως μου ήρθε η καταγγελία, από το Στρασβούργο, από κοινοβουλευτικούς κύκλους, και η Ένωση Δικαστών του Κόσμου, δηλαδή δύο πολύ μεγάλες οργανώσεις των δικαστών που έχουν και δημοκρατικών, δηλαδή πρόσκυνται προς την, θα έλεγα, προς το κέντρο, προς την κέντρο αριστερά, θέλησαν να πραγματοποιήσουν μια εκδήλωση στην έδρα του Συμβουλίου της Ευρώπης. Έκαναν τις απαραίτητες ενέργειες, είχαν και βουλευτές που τους υποστήριζαν. Η εκδήλωση αυτή είχε να κάνει με τις απαγωγές φυσικών προσώπων, αξιωματούχων που έχουν γίνει από το τουρκικό κράτος και από την ΜΙΤ όταν ήταν διοικητής ο Χακάν Φιντάν, σήμερα υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, και μάλιστα για το ζήτημα αυτό έχει γίνει ένας ογκώδης φάκελος με χιλιάδες σελίδες ντοκουμέντα που έχει παροδοθεί στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εναντίον του Ερντογάν και όλων όσων ενέχονται και του Φιντάν. Αυτοί λοιπόν που έκαναν όλη αυτή την κοπιώδη προσπάθεια, στην οποία συμμετείχε ένας πρώην πρωθυπουργός του Βελγίου, για να καταθέσουν το φάκελο στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, οι ίδιοι είναι που προσπάθησαν να κάνουν την εκδήλωση και την έκαναν τελικά την εκδήλωση στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Εκεί λοιπόν ο ίδιος ο Φιντάν έστειλε 4 πρέσβεις να ασκήσουν επιρροή σε διάφορους φορείς εκεί του Συμβουλίου της Ευρώπης, ούτως ώστε να μην γίνει η εκδήλωση. Και όντως ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Έστειλε και τους διάφορους ο Φιντάν από την παλιά του δουλειά εκεί να ασκήσουν επιρροή μέσα στο Συμβούλιο της Ευρώπης, ούτως ώστε να ματαιώσουν αυτή την εκδήλωση που είχε σχέση με τα ανθρώπινα δικαιώματα, με την παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, με απαγωγές, με βασανιστήρια, με την συνεχιζόμενη κράτηση του Καβάλα και του Ντεμιρτάς. Και όντως υπήρχαν παράγοντες οι οποίοι προσπάθησαν να ματαιώσουν την εκδήλωση. Προσέξτε, δεν καταδικάζουμε κανέναν, διότι έχουμε υποστεί και εμείς τέτοια πράγματα πολλά, αλλά έχω στα χέρια μου καταγγελία. Καταγγέλουν λοιπόν, εντάξει, κρατάω και τις πηγές μου μυστικές φυσικά, καταγγέλουν ότι η κυρία Δέσποινα Χατζηβασιλείου Τσοβίλη, η οποία είναι Γενικής Γραμματέας Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης, το οποίο έχει 306 βουλευτές από 46 κράτη, ήταν ανάμεσα στους παράγοντες εκεί που κατέβαλαν προσπάθειες να ματαιώσουν την εκδήλωση. Και αναρωτιέται κανείς, για ποιο λόγο το έκανε η κυρία Χατζηβασιλείου? Δηλαδή, στην ουσία συντάχθηκε με τους 4 Τούρκους πρέσβεις που παίζουν τα παιχνίδια της Άγκυρας, τα απάνθρωπα παιχνίδια της Άγκυρας, τα βάρβαρα παιχνίδια της Άγκυρας, που παραβιάζουν δικαιώματα. Τι δουλειά είχε η κυρία Δέσποινα Χατζηβασιλείου Τσοβίλη να είναι ανάμεσα σε αυτούς που ήθελαν να ματαιώσουν την εκδήλωση? Και αν δεν ήταν ένας Ολλανδός που στήριζε και είπε, αν δεν το κάνετε, λέει, θα τους φέρω, αν δεν επιτρέψετε να γίνει σε συγκεκριμένο χώρο, θα τους πάρω, λέει, στο γραφείο μου και θα το κάνω. Και τελικά έγινε η εκδήλωση. Λοιπόν, μεταφέρω αυτή την καταγγελία και ελπίζω, τώρα δεν ξέρω τι και πώς, ελπίζω κάποιοι να αναλογιστούν και τι πράττουν, και αν υπάρχουν και άλλες διαδικασίες, δεν ξέρω, θα δούμε. Λοιπόν, δεύτερο θέμα. Δεν το είπαμε τις προηγούμενες μέρες, θα το πούμε σήμερα, διότι υπάρχουν και καινούργια στοιχεία.
Το δεύτερο θέμα είναι οι συνεχιζόμενες βαρβαρότητες στη Γαλλία. Φυσικά τα ζήσαμε και εμείς εδώ με τον Γρηγορόπουλο. Ο θάνατος ενός παιδιού 14 ετών, πόσο ήταν ο Γρηγορόπουλος, δεν μιλάμε για αδικαιολόγητα, ήταν έγκλημα, έτσι. Δεν παίρνεις το όπλο, είπαμε το κράτος έχει το μονοπόλιο της βίας. Οκ, εννοώ της νόμιμης βίας, το κράτος. Όμως υπάρχει μια αρχή την οποία όποιος πάει να υπηρετήσει στο κράτος και να ασκεί αυτή την νόμιμη βία, δεν πρέπει με αυτή να κοιμάται και με αυτή να σηκώνεται. Είναι η χρήση να είναι συμμετρική, όχι ασύμμετρη της βίας. Δηλαδή, δεν μπορεί ο άλλος να σου πετάει ένα τενεκεδάκι και εσύ να πατάς με σφαίρα. Τότε είσαι ένα δίκο και θα καταλήξεις στη φυλακή. Τελειωμένα πράγματα. Επαναλαμβάνω, η συμμετρικότητα. Αυτό ισχύει σε όλο τον κόσμο. Συμμετρικότητα. Κινδυνεύει η ζωή σου, τότε θα κάνεις χρήση του όπλου και με στόχο, όχι να σκοτώσεις, να εξουδετερώσεις την απειλή. Δηλαδή, αν κρατάει κάτι στο χέρι, αν είναι δυνατό να το χτυπήσει στο χέρι, να μην μπορέσει να σε απειλήσει. Αυτό λοιπόν έγινε εδώ. Ο Κορκονέας, ο οποίος καταδικάστηκε, δεν ξέρω σε ισόβια πόσο έφαγε, αλλά κάηγε η Αθήνα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ έγινε εκείνο το βράδυ, εγώ είμαι μάρτυρας, ήμουν εδώ στο βιβλιοπωλείο, είδα ποιοι παίξαν τα περίεργα παιχνίδια τότε, ενώ κόμματα που εκπροσωπούνται στη Βουλή, τα παιχνίδια που έπαιξαν με την πυρπόληση της Αθήνας, αλλά εν πάση περιπτώσει την άλλη μέρα τελείωσε η ιστορία. Αυτό που γίνεται στη Γαλλία, συνεχίζεται νομίζω για τέταρτη μέρα, αυτό που γίνεται στη Γαλλία δεν είναι μια λογική και δικαιολογημένη σε έναν βαθμό αντίδραση του κόσμου. Κάτσε ρε φίλε, κρατάς όπλο, δεν πρέπει να σκοτώνεις ένα παιδί 17 χρονών. Οκ, διαδηλώσεις, ούτως ώστε να νιώσουν και αυτοί που έχουν όπλα και ασκούν την νόμιμη βία αστυνομική ή όποιοι άλλοι είναι, να νιώσουν ότι την επόμενη φορά όποιος κάνει κάτι τέτοιο θα την πληρώσει και ο ίδιος, θα την πληρώσει και η χώρα. Εν πάση περιπτώσει. Αυτό όμως που γίνεται στη Γαλλία είναι κάτι άλλο. Αυτό που γίνεται στη Γαλλία είναι κάτι άλλο. Δηλαδή, είναι εικόνες από το μέλλον. Δεν έχει να κάνει με αυτό που έγινε στην Ελλάδα. Με αυτό που έγινε στην Ελλάδα, σε αυτό που έγινε στην Ελλάδα, δεν είχαν εμπλοκή ξένοι. Ήμουνα αυτόπτης μάρτης στο βαθμό που είδα να περνάνε από το βιβλιοπωλείο, ποιοι κάψανε, τα είδα. Δεν υπήρχαν ξένοι. Πού είναι πλάκησαν οι ξένοι? Αφού περνούσε το καραβάνι που έκαιγε, που ήταν όλοι οι Έλληνες, από πίσω μετά, εποφελούμενοι από την αναρχία και την έλλειψη αστυνόμευσης, έμπαιναν κάποιοι ξένοι και Έλληνες και έκλεβαν, λαιλατούσαν από τα μαγαζιά που έσπρεσαν τα ζάμια και τα κάψαν. Εκεί αυτό είναι αλήθεια. Δεν συμβαίνει αυτό στη Γαλλία. Στη Γαλλία υπάρχει μία, ασφαλώς υπάρχουν και Γάλλοι από το συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, ξέρετε. Διαβάστε τη Σώτη Τριανταφύλλου που τα λέει χρόνια τώρα τι συμβαίνει στη Γαλλία. Εν πάση περιπτώσει, η Γαλλία έχει μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με άλλες χώρες. Δεν έχει να κάνει μόνο με το μεταναστευτικό. Η Γαλλία είναι μια, δηλαδή μαζί με τη Βρετανία, ο ορισμός της αποικιοκρατικής χώρας. Δεκάδες κράτη τα οποία τα είχε αποικίες, έχει ακόμα και τώρα, έτσι, κάπου έχει αποικίες ακόμα και τώρα στον Ειρηνικό ωκεανό, στον Ινδικό ωκεανό και πού αλλού. Άρα στις χώρες που ήταν αποικίες και σε ορισμένες ακόμα οι κεντρικές τράπεζες των χωρών τα νομίσματά τους θα εκδίδουν με εγγύηση της Κεντρικής Τράπεζας της Γαλλίας. Αυτό μου είπε ο Σταύρος, τώρα δεν ξέρω αν είναι έτσι, αλλά κάτι τέτοιο μου είπε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχει υποχρέωση από τις χώρες που εκμεταλλεύτηκε επί δεκαετίες η Γαλλία. Καταρχάς δεχόταν, ήταν υπηκοή τους κάποτε, δέχθηκε πολλές εκατοντάδες χιλιάδες ή και εκατομμύρια από τους ανθρώπους αυτούς. Πολλοί από αυτούς έχουν προσαρμοστεί και είναι Γάλλοι, δεν αμφισβητούν δηλαδή, ασχέτως αν υπήρξαν θύματα είτε ρατσισμού είτε διακρίσεων. Όμως εκεί υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα. Είναι λοιπόν κάποιοι από τις χώρες της πρώην αποικίες
οι οποίοι έχουν μέσα τους αποθυμένα και κάποιοι τα εκμεταλλεύονται, θα πάμε και σε αυτό μετά, είναι και οι μετανάστες που έρχονται μεθοδευμένα με το σχέδιο που σας είπα χθες του Ερντογάν. Έτσι, για θυμηθείτε το. Αυτοί λοιπόν έχουν εκμεταλλευτεί, προσέξτε, εγώ δεν λέω ότι ένας άνθρωπος που έχει το σπίτι του, τη δουλειά του και είναι αποκατεστημένος, όντως δεν βγαίνει στον δρόμο να διακινδυνεύσει αυτή την κατάσταση. Οι άνθρωποι που είναι στον δρόμο, πολλοί από αυτούς είναι περιθωριοποιημένοι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αυτό δεν δικαιολογεί μία εξέγερση εναντίον του κράτους, στο οποίο έχεις προσφύγει εσύ, έχεις καταφύγει με τη δική σου βούληση. Δηλαδή, αν η Γαλλία είναι ρατσιστικό κράτος όπως λένε ορισμένοι, που δεν είναι, τώρα δεν λέω ότι είναι όλα σωστά, αλλά τότε γιατί πήγες? Γιατί δεν κάθεσαι στη Σαουδική Αραβία που έχει 2-3 εκατομμύρια δολάρια, έχει νομίζω μόνο η μία εταιρεία? Γιατί δεν κάθεσαι εκεί, δεν κάθεσαι στα Εμιράτα, στο Κατάρ, το οποίο χρηματοδοτεί όλη αυτή την ιστορία, και πήγες σε αυτούς τους άπιστους, τους οποίους τώρα και σε εκκλησίες, γιατί έχω δει και αυτά τώρα, με ντοκουμέντα μου τα στέλνουν, κακοποιούν ιερωμένους και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε, η συγκεκριμένη θρησκεία, για να μην τα λέμε τώρα και μας πούν και για... Εδώ υπάρχει σχέδιο. Το σχέδιο είναι η παγκόσμια εξάπλωση του Ισλάμ. Τα έχω διαβάσει, έχω ζήσει σε Ισλαμική χώρα, έχω μιλήσει εκατοντάδες φορές με εκατοντάδες ιερωμένους. Ξέρω ποιο είναι το σχέδιό τους. Το λένε οι ίδιοι άλλωστε. Λέει εμάς, δεν υπάρχει για μας δημοκρατία. Αυτά είναι, λέει, δικά σας. Εμείς έχουμε, λέει, το Κοράνι, αυτό τα ρυθμίζει όλα. Δεν χρειαζόμαστε καμιά δημοκρατία. Φυσικά θα κάνουμε ότι προσαρμοζόμαστε, ότι δεχόμαστε, μέχρι να έρθει η στιγμή που θα επιβάλλουμε τον Ισλαμικό νόμο, τη Σαρία. Αυτή είναι η ιστορία. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που γίνεται στη Γαλλία έχει συνταράξει ολόκληρη την Ευρώπη. Θα δείτε αμέσως μετά ποιο είναι το επόμενο θέμα μας. Ο Μακρόν, μου είπε ένας φίλος μου που ήταν παρόν στη Σύνοδο Κορυφής, ενώ δημοσιογράφος, ότι είχε τα μαύρα του τα χάλια χθες και προχτές, και σήμερα ακύρωσε το ταξίδι το επίσημο που είχε να πάει στη Γερμανία. Η χώρα του ζητούν να κηρύξει τη χώρα σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, να βγάλει το στρατό στους δρόμους. Έχουν καταστρέψει, οι καταστροφές είναι πολλά δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά να σας πω κάτι, τα τζάμια και τα ντουβάρια και αυτά γίνονται. Όταν τρίζουν τα θεμέλια ενός κράτους, εκεί είναι το πρόβλημα. Και εκεί θα πρέπει, επαναλαμβάνω, η Γαλλία έχει και το απεικιοκρατικό της παρελθόν, πληρώνει, αλλά πληρώνει και την παράνομη είσοδο αλλοδαπών στη χώρα, συγκεκριμένου θρησκεύματος, που όλοι αυτοί θέλουν να πάρουν εκδίκηση. Και εδώ έρχεται και μία άλλη διάσταση. Για κοιτάξτε τι είπε ο Ερντογάν χθες. Μισό λεπτό να το βρω, μισό. Προσέξτε τι είπε ο Ερντογάν. Με αφορμή το κάψιμο του Κορανίου. Έπαιξε και αυτό ρόλο στο μέγεθος στην ένταση με την οποία εκδηλώθηκε και συνεχίζεται η εξέγερση και το κάψιμο. Λέει, θα δείξουμε την αντίδρασή μας με τον πιο έντονο τρόπο μέχρι να καταπολεμηθούν αποφασιστικά οι τρομοκρατικές οργανώσεις και οι εχθροί του Ισλάμ. Τελικά θα διδάξουμε στους αλαζόνες της Δύσης ότι η προσβολή των ιερών των μουσουλμάνων δεν είναι ελευθερία σκέψης. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Είδα χθες, καταρχάς διάβασα κάποιους Τούρκους διανοούμενους, Τούρκους πολίτες, τώρα είναι από, πιθανόν να είναι γεωργιανής καταγωγής, είναι η Αϊσέ Χιουρ, μια σημαντική ιστορικός, συγγραφέας και αρθογράφος, η οποία λέει, απαντάει σε διάφορους αρθογράφους διανοούμενους που λένε ότι φταίει η Γαλλία και πληρώνει τις αμαρτίες της, αλλά τα λένε με εκδικητικό τρόπο. Επίσης, στα δελτία ειδήσεων παρουσιάζουν τα γεγονότα με τέτοιο τρόπο που δείχνουν ότι φταίει η Γαλλία. Και μάλιστα αναδεικνύουν και τις αντιδράσεις, τώρα σημερινά τα είδα, αναδεικνύουν και τις αντιδράσεις των ακροδεξιών, οι οποίοι, λέει, πάνε να πάρουν τον νόμο στα χέρια τους, αλλά δεν δείχνουν την πραγματική διάσταση, τι ακριβώς συμβαίνει. Ότι οι άνθρωποι που διαδηλώνουν, τους ανθρώπους που διαδηλώνουν δεν τους καίγεται καρφί
η δολοφονία του παιδιού. Καμία σχέση. Βρήκαν την ευκαιρία και κάνουν αυτά που έχουν στο μυαλό τους. Μάλιστα υπάρχουν απόψεις που λένε ότι η Τουρκία με τους δικούς τους μηχανισμούς που διατηρεί, διαβάστε το βιβλίο του Κώστα Πικραμένου και του Σάβα Καλεντερίδη, «Μυτ, η φωλιά του τουρκικού παρακράτους», θα δείτε εκεί μέσα τους μηχανισμούς και τους οργανισμούς, παρακρατικές οργανώσεις που διατηρεί η Τουρκία και στη Γαλλία. Σκότωσε τις 3 Κούρδισσες με αυτοί οι μηχανισμοί πριν από 10 χρόνια ακριβώς, και πέρυσι σκότωσε ένα μεγάλο καλλιτέχνη πάλι στη Γαλλία, πάλι Κούρδους. Αυτοί οι μηχανισμοί λοιπόν τώρα συμμετέχουν στα γεγονότα και όχι μόνο αυτό. Υπάρχουν φήμες που λένε ότι γίνονται προσπάθειες οι διαδηλώσεις να επεκταθούν στο Βέλγιο, την Ολλανδία και τη Γερμανία. Από τουρκικούς κύκλους παρακαλώ. Τι είπε ο Ερντογάν? Θα σας εκδικηθούμε. Εντάξει, για προσέξτε. Και διάβασα τώρα και τα σχόλια, έτσι παρουσιάζουν πολλές εφημερίδες τα γεγονότα, ότι τις ευθύνες της Γαλλίας και ότι τώρα το ρίχνουν στους ακροδεξιούς, ότι να, οι ακροδεξιοί που φταίνε και όλα αυτά, και βλέπω και τα σχόλια από κάτω. Κι άλλα να πάθουν, καλά να πάθουν. Εδώ φαίνεται ότι υπάρχει μια γραμμή, έτσι. Αυτά να τα έχουν υπόψη τους αυτοί οι οποίοι είναι υπέρ της πολιτικής των ανοιχτών συνόρων. Να είναι έτοιμοι όσοι έχουν καταστήματα, όσοι έχουν σπίτια ή παύλες, να ζήσουν. Και δεν καταστροφολογώ. Κοιτάξτε τι γίνεται στη Γαλλία. Γιατί, ποιος πιστεύει ότι με μια προβοκάτσια δεν θα, και με οι μηχανισμοί της Τουρκίας ζωντανοί, όταν τους κρατάει η Τουρκία εκεί μήνες, και πολλοί από αυτούς έχουν περάσει μέσα από στρατόπεδα, τους βλέπουμε στις φωτογραφίες, έχουν εκπαιδευτεί από τη στρατοχωροφυλακή. Τους είδαμε ότι δρούσαν σαν οργανωμένος στρατός αόπλων στις Καστανιές. Ποιος σας είπε ότι όταν αυτό βολεύει στην Τουρκία δεν θα δούμε τέτοια γεγονότα και στην Ελλάδα? Εντάξει. Λοιπόν, να τα κρατήσουμε αυτά και ας τα κρατήσουν αυτοί οι οποίοι είναι με βάση το Σύνταγμα και τους νόμους υπεύθυνοι για την ένομη τάξη στην Ελλάδα. Επαναλαμβάνω, αυτοί οι οποίοι είναι με βάση το Σύνταγμα και τους νόμους υπεύθυνοι για τη διατήρηση της ένομης τάξης στην Ελλάδα, και όχι ο ένας και ο άλλος. Διότι ο ένας και ο άλλος μπορεί να προκαλέσουν τα... Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που έχει να κάνει με το μεταναστευτικό. Εντάξει, δεν μου αρέσει να το κάνω, αλλά θα το κάνω πάλι. Είπαμε εδώ σε αυτή την εκπομπή, όχι μία φορά, και προσέξτε εδώ και καιρό, ότι η οικονομική δυσπραγία που ξεκίνησε με το ενεργειακό και την κρίση με τη Ρωσία, μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, αλλά και το μεταναστευτικό, θα δημιουργήσουν ένα άλλο πολιτικό σκηνικό στην Ευρώπη. Και εύχομαι, είπα τότε, να μην αναγκαστεί το πολιτικό κατεστημένο της Ευρώπης να πάρει μέτρα όταν θα δει ότι κινδυνεύει το ίδιο. Γιατί κάτι τέτοιο έγινε και στην Ελλάδα με το μεταναστευτικό και με το Rus Race. Τότε, όταν είδαν ότι κινδυνεύουν, τότε ξεκίνησαν να παίρνουν μέτρα για το μεταναστευτικό και να κάνουν τα εξοπλιστικά. Μέχρι τότε ήταν τραλαλά, όπως το λέω όμως. Και δεν... Εντάξει, μιλάω και με κάποιους ανθρώπους. Δεν άκουγαν τίποτα. Όταν είδαν να τρίζει η καρέκλα τους, τότε έτρεξαν και πήραν μέτρα για το μεταναστευτικό. Όταν είδαν να τρίζει η καρέκλα τους και με το Rus Race, επιτάχυναν τις διαδικασίες για τα εξοπλιστικά. Τώρα τα ίδια κάνει και η Ευρώπη. Ενώ τόσα χρόνια πνίγονται οι άνθρωποι εδώ σε ένα βαθμό έχουν δίκιο όσοι καταγγέλουν την Ευρωπαϊκή Ένωση, προσέξτε, σε ένα βαθμό, για τους πνιγμούς. Γιατί? Εγώ δεν λέω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση από κάπου είναι υποχρεωμένη να δέχεται όποιον θέλει να καταλήξει εκεί. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι μακάρι να μπορούσε να το κάνει. Μακάρι όλοι οι άνθρωποι του κόσμου να ερχόντουσαν στην Ευρώπη, να ζήσουν ευτυχισμένοι με πλουσιοπάροχες αμοιβές, επιδόματα. Μακάρι. Είναι δυνατόν? Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, η Ευρώπη δεν έπαιρνε μέτρα, έγινε ελκυστική
έδωσε με την στάση της την ευκαιρία στα κυκλώματα διακινητών να φέρνουν κόσμο και τους φόρτωναν σε σαπιοκάραβα και είχαμε νεκρούς. Υπό αυτήν την έννοια ότι η Ευρώπη δεν είχε μία στιβαρή πολιτική πάταξης των κυκλωμάτων των λαθροδιακινητών, μια στιβαρή πολιτική νόμιμης μετανάστευσης. Τι θες γερμανικές σύνδεσμος Γερμανών βιομηχάνων? Θέλετε εργατικά χέρια? Ποιες χώρες έχουν εργατικά χέρια? Πακιστάν, Μπαγκλαντές, Ινδία, όποιες θέλετε. Άσπρη, μαύρη, κίτρινη, δεν με ενδιαφέρει το χρώμα. Πρεσβείες έχετε, όπως έκαναν τη δεκαετία του 60. Θυμάμαι εδώ δική μου συγγενείς. Τους υπήρχε στις Σέρρες ένα γραφείο στο οποίο πήγαινες, σε εξέταζαν. Έκανες ακτινογραφία, μην πας φυματικός. Προσέξτε, εξέταζαν τα δόντια σου και αν είχες πρόβλημα με τα δόντια δεν έπαιρνες βίζα για να πας στη Γερμανία. Και θυμάμαι συγγενικό άτομο, ήρθε, ζήτησε λεφτά, του δώσαμε λεφτά, πήγε, έκανε τα δόντια του και μετά πήγε στη Γερμανία. Γιατί δεν το κάνετε λοιπόν και τώρα αυτό που κάνατε τη δεκαετία του 60? Γιατί δεν παίρνετε νόμιμους μετανάστες, ούτως ώστε να φορτώνετε και την Lufthansa, να έρχονται στη Γερμανία, να μην γίνεται και όλο αυτό το πράγμα, σκοτώνονται οι άνθρωποι. Και δεν είναι μόνο ότι σκοτώνονται. Πολλοί, τους βλέπω και στους δρόμους, τους άνθρωποι ταλέποροι, μόνοι τους, βγήκαν στον δρόμο για μια καλύτερη ζωή εγκαταλειμμένοι. Τα παιδιά εκπορνεύονται, τα κορίτσια, όλα αυτά. Αν η Ευρώπη έχει πολιτική μεταναστευτική, πολλά από αυτά δεν θα συμβούν. Ούτε θα σκοτώνονται οι άνθρωποι, ούτε θα πνίγονται, ούτε θα δυστυχούν με τον τρόπο που γίνεται. Προσέξτε τώρα τι απόφαση πήραν. Πήραν κάποιες σωστές αποφάσεις. Αλλά δύο χώρες λένε όχι. Εγώ, λέει, δεν θέλω, λέει, γκέτο στη χώρα μου. Η Πολωνία και η Ουγγαρία. Και μάλιστα η Πολωνία, λέει, εγώ θα κάνω δημοψήφισμα. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν γίνεται. Πρέπει η Ευρώπη να βρει έναν τρόπο τις αποφάσεις που τις παίρνει, που λαμβάνει. Οι αποφάσεις αυτές πρέπει κατά κάποιο τρόπο να αντικατοπτρίζουν και τη βούληση των πολιτών της Ευρώπης. Δεν γίνεται δηλαδή μια γραφειοκρατική ομάδα να παίρνει αποφάσεις που είναι κόντρα στη βούληση των λαών. Προσέξτε τι λέει ο Πολωνός τώρα. Σε αδέξοδο κατέληξε η Σύνοδος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς Πολωνία και Ουγγαρία επέμειναν στον μπλόκο αναφορικά με τη μεταρρύθμιση των κανόνων παροχής ασύλου, αλλά και στο χρηματικό πρόστιμο για όσες χώρες δεν δεχθούν να φιλοξενήσουν πρόσφυγες στο έδαφος τους, να τους παίρνουν από τις χώρες πρώτης υποδοχής. Γιατί αυτό είναι το νέο σύμφωνο. Λέει ότι αν τελικά, λέει ότι θα τους γυρνάνε και πίσω, θα μιλήσουν με τις χώρες, η Ευρώπη έχει τη δύναμη να το κάνει, με τις χώρες προέλευσης, αλλά όσοι τελικά αποφασίζεται να παραμείνουν, δεν θα μένουν στις χώρες πρώτης υποδοχής, θα μοιράζονται αναλογικά σε όλη την Ευρώπη. Αυτό είναι λογικό. Αλλά υπό την προϋπόθεση ότι θα έχουμε επιστροφές, θα παταχτούν τα κυκλώματα και οι άνθρωποι που δικαιούνται βεβαίως να μοιράζονται στην Ευρώπη. Προσέξτε τώρα. Ο Πολωνός Πρωθυπουργός μάλιστα ετοιμάζει δημοψήφισμα για να αποφασιστεί εάν θα γίνει δεκτό το σχέδιο. Θα δημιουργηθούν γκέτο, καταβλισμοί προσφύγων, γκέτο προσφύγων. Κάποιοι πιστεύουν ότι θα είναι καλύτερος ο κόσμος με ανοιχτά σύνορα, όπου όλοι θα κινούνται ελεύθερα. Εγώ τους λέω ότι θα ανατινάζονται άνθρωποι, σημείωσε ο Πρωθυπουργός της Ουγγαρίας Βίκτορ Ορμπάν. Τους ζήτησα να αναφέρεται στα συμπεράσματα ότι η διαδικασία θα γίνεται σε εθελοντική βάση και όχι υποχρεωτικά, της ανακατανομής. Και τι μου απάντησε άλλη πλευρά? Ότι δεν μπορεί να συμπεριληφθεί αυτή η θέση, δήλωσε ο Ματέους Μοραβέτσκι, Πρωθυπουργός της Πολωνίας. Το μεταναστευτικό είναι ζήτημα όλης της Ευρώπης, διαμηνύουν αξιωματούχοι, με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου να βγάζει δικό του κείμενο συμπερασμάτων. Δεν υπάρχει κοινό για το θέμα. Τα τραγικά γεγονότα που βλέπουμε ακόμα και πρόσφατα στη Μεσόγειο θα πρέπει να κάνουν τους Ευρωπαίους να παραμείνουν προσιλωμένοι σε αυτό το ζήτημα, είπε ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρλ Μισελ. Πρέπει να διαλύσουμε τα εγκληματικά κυκλώματα, τώρα τα ανακαλύψετε, έτσι, όταν φωνάζουμε χρόνια τώρα, των διακινητών που εκμεταλλεύονται την ανθρώπινη απόγνωση. Γι' αυτό πρέπει να δημιουργηθούν εναλλακτικές δίωδοι για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να έρχονται στην Ευρώπη με ασφαλείς τρόπους, είπε η πρόεδρος της Κομισιόν Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν. Τι ασφαλέστερο από τα προξενία και από τις πρεσβείες.
Και να σας πω κάτι, να κάνει και η ίδια Ευρωπαϊκή Ένωση γραφεία για να παρακάμψει τα κράτη. Οι 27 ηγέτες βρήκαν κοινή γραμμή για άλλα κέρια ζητήματα, όπως για την Ανατολική Μεσόγειο και το Κυπριακό και τις σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία, επαναλαμβάνοντας την πάγια θέση τους. Σε σχέση με την Κίνα, στόχος των 27 είναι να συνεχίσουν να έχουν μια ισορροπημένη αμοιβαία και επωφελή και για τις δύο πλευρές εμπορική και οικονομική σχέση. Εδώ βλέπω είναι ισορροπημένη. Σε σχέση με το Κυπριακό, άλλα περιμέναμε, άλλα ήρθαν. Επανέλαβαν τα παλιά, ότι χωρίς να μιλήσουν για την ανάγκη η Ευρώπη να έχει έναν ειδικό απεσταλμένο για το Κυπριακό. Λοιπόν, αυτά για το μεταναστευτικό. Αργά ξύπνησαν, αλλά έστω και αργά καλοδεχούμενη η νέα πολιτική της Ευρώπης, αρκεί να καταλήξουν σε ομοφωνία. Πάντως είδα ότι γίνεται πόλεμος σε εισαγωγικά στη Βρετανία. Αυτοί έχουν ψηφίσει ένα νόμο να πηγαίνουν στη Ρουάντα όσοι ζητούν άσυλο, εκεί να κρίνεται από την αρμόδια επιτροπή, αντί να κρίνεται στο Λονδίνο, να κρίνεται εκεί. Η Ρουάντα το δέχτηκε, θα παίρνει πολλά λεφτά, πολλά εκατομμύρια, και όσοι γίνονται δεκτοί στο αεροπλανάκι θα πηγαίνουν στην Βρετανία, όσοι δεν γίνονται δεκτοί πίσω στις πατρίδες τους. Αυτό το δικαστήριο το έκρινε, δεν ξέρω, δεν το είπε αντισυνταγματικό, αλλά αμφιβάλλει για την νομιμότητά του, και ο Σουνάκ είδα ότι προσέφηκε στο ανώτατο δικαστήριο για αυτόν τον νόμο. Επίσης, συνεργασία είδα Βρετανίας-Ιταλίας για το μεταναστευτικό, δηλαδή θα συνεργαστούν με έναν τρόπο να τους κρατούν στις ακτές της Αφρικής, στη Βόρεια Αφρική, με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω, πάντως είδα πριν από λίγο τον τίτλο. Φαίνεται ότι και στη Βρετανία, για να μην ζήσουν αυτά που ζουν στην Γαλλία, θέλουν να προλάβουν τα χειρότερα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, τελικώς δεν είναι απλό το θέμα της Βάγνερ και του Πριγκόζιν. Δεν είναι καθόλου απλό. Είναι γεγονός ότι έχει υποστεί πλήγμα η εικόνα του Πούτιν, αλλά και η εικόνα της Ρωσίας. Δεν είναι απλό να βλέπεις μέσα στη χώρα σου φάλαγγες τεθωρακισμένων αρμάτων αντιαεροπορικά να καταρρίπτουν ένα αεροπλάνο, να καταρρίπτουν ελικόπτερα, να φτάνουν έξω από την πρωτεύουσα, να προετοιμάζεσαι να κάνεις μάχες μέσα στο έδαφος σου. Αυτά δεν είναι πράγματα τα οποία μπορεί να συμβαίνουν σε μια κανονική χώρα. Εγώ δεν ξέρω αν μπορούσαν να συμβούν. Έγιναν στην Τουρκία, έτσι, που κανείς δεν μπορεί να πει ότι είναι κανονική χώρα, και εκεί ήταν ένα κανονικό πραξικόπημα. Ασχέτως αν ο Ερντογάν από ένα σημείο και μετά το ήλεγξε. Πάντως το πραξικόπημα ξεκίνησε κανονικά. Εν πάση περιπτώσει, τα προβλήματα που καλείται να διαχειριστεί ο Πούτιν δεν είναι ένα. Δεν είναι δηλαδή μόνο ο Πριγκόζιν. Ένα, το ότι καταρχάς είδαμε ότι δέχθηκε, χθες το είπαμε, μία βάση νοτίως της Βενγκάζης, δέχθηκε πλήγμα από μία επανδρομένα αεροσκάφη άγνωστης ταυτότητας. Εγώ το έψαξα, δεν μπόρεσα να βρω, αλλά κατέληξα στο συμπέρασμα ότι πιθανότατα να προηγήθηκε κάποια διαβούλευση με τη Ρωσία, όποιος το έκανε, μεταξύ αυτού που το έκανε και της Ρωσίας, τώρα που δεν το στηρίζουν δηλαδή, αν και ο Λαυρόφ είπε ότι στην Αφρική, αλλά στην Αφρική στις χώρες που θέλει η Ρωσία, δηλαδή Μαλί και Κεντροαφρικανική Δημοκρατία. Επίσης κάπου με ενημέρωσαν ότι έγινε και στην εισβολή στα γραφεία της Βάγνερ στη Δαμασκό, νομίζω. Έχει και εκεί γραφεία, κάτι και εκεί. Άρα έχει πρόβλημα το ρωσικό κράτος και η ρωσική κυβέρνηση με τη Βάγνερ. Δεν είναι μόνο ζήτημα Πριγκόζιν, είναι γενικώς η Βάγνερ. Τώρα, ο Πριγκόζιν νομίζω με 5.000 προς το παρόν είναι στην Λευκορωσία, θα δούμε τι θα γίνει παραπάνω. Βλέπουμε ότι απασχολεί το ΝΑΤΟ, την Πολωνία το θέμα, γιατί όντως αν μαζευτούν εκεί 30-40.000 άνθρωποι, είναι ένας στρατός, κανονικός στρατός, εμπειροπόλεμος, ικανός για όλα. Και ακριβώς επειδή δεν δεσμεύει κράτη, αν θελήσουν να δημιουργήσουν κανένα τελεσμένο, τρεχαγύρευε. Ποιο είναι το ζήτημα λοιπόν? Διαβάζω ότι το ρωσικό κράτος έκλεισε τους λογαριασμούς του Πριγκόζιν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι άνθρωποι στη Ρωσία είναι οπαδοί της Βάγνερ. Κάποιοι πιστεύουν αυτά που έλεγε ο Πριγκόζιν, που πυροβολούσε δηλαδή σε εισαγωγικά τον Σοϊγκού και τον Γερασίμοφ. Και γι' αυτό έκλεισαν
δημοκρατικό το τρόπο τους λογαριασμούς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να μην μπορεί να ασκεί επιρροή στην κοινή γνώμη. Αυτό είναι το ένα πρόβλημα. Δεύτερο πρόβλημα είναι αυτό που συμβαίνει στις τάξεις των ανωτάτων αξιωματικών των ενόπλων δυνάμεων. Και μόνο εκεί είναι. Αλλά το πρόβλημα είναι στους μεγάλους. Εκεί λοιπόν δεν είναι μόνο ο Σουροβίκιν και άλλη αξιωματική πιθανότητα. Διότι ο Πριγκόζιν, εντάξει, είναι σε ημίτριλη κατάσταση, όπως είπε ο Λουκασένκο, και όπως διαβάζω σε διάφορα, ότι η ψυχολογική του κατάσταση δεν ήταν καλή. Βέβαια, άμα είσαι τόσο καιρό στον πόλεμο, σκοτώνεις και θάβεις και χιλιάδες από τους άντρες σου, όσο ανέστητος και να είσαι, κάποια στιγμή φεύγεις, έτσι. Φευγάτος ήταν και ο Πριγκόζιν. Εν πάση περιπτώσει, όσο και αν βρισκόταν σε ασταθή ψυχολογική κατάσταση, μην το πω αλλιώς, εγώ θεωρώ ότι ένας άνθρωπος με τέτοια αυτοκρατορία, όσο και αν πίσω από την αυτοκρατορία κρυβόταν το ρωσικό κράτος, κάποιες ικανότητες είχε και έχει, δεν θα ξεκινούσε μία τέτοια επιχείρηση εάν δεν είχε συνεννοηθεί με μερικούς ανώτατους αξιωματικούς των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσίας. Δεν είναι δυνατόν. Άρα έχει να διαχειριστεί ο Πούτιν και αυτό. Και αυτό, ξέρετε, δεν μπορεί να το κάνει. Δεν μπορεί να βγάλει τώρα τον Γερασίμοφ με χειροπέδες, όπως μου ζητάνε ορισμένοι. Πού το ξέρεις και πού το ξέρεις. Τι που το ξέρεις, δεν σας τα διάβασα. Δεν μπορεί να τα βγάλει αυτά. Αυτό θα είναι ένα πλήγμα στο κύρος των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων. Αυτό θα γίνει με άλλους τρόπους. Και γίνεται. Και γίνεται. Ανακρίσεις γίνονται, έτσι. Άρα είναι και αυτό ένα ζήτημα. Και το άλλο ζήτημα είναι η προσωπική εικόνα του Πούτιν απέναντι στο ρωσικό λαό. Αυτός ήταν ο λόγος που πήγε στο Νταγκεστάν. Αυτός, διαβάζω, λέει ότι άρχισε να δίνει λεφτά για την προβολή στα διάφορα μέσα της δικής του προσωπικότητας, για να μπορέσει να συμμαζέψει και πάλι τον κόσμο γύρω από το πρόσωπό του. Μεγάλο θέμα λοιπόν, δεν είναι απλό. Κατά τα άλλα, ο πόλεμος συνεχίζεται. Διάβασα την ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Έχει ένα ολόκληρο κατεβατό που έγιναν επιχειρήσεις και τι έγιναν. Αυτά που λέει πάντως, ότι υπάρχει μια στατικότητα, λέει η ρωσική πλευρά. Για να δούμε τώρα ποιο είναι στο επόμενο θέμα, τι λέει η ουκρανική πλευρά. Λοιπόν, ο διοικητής των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, Βαλερί Ζαλούζνη, αναγνώρισε τις απώλειες των γερμανικής κατασκευής αρμάτων μάχης Λέοπαρντ στη διάρκεια των εχθροπραξιών, λέγοντας ότι αφού δεν τα πήραμε, λέγε, δεν κάνουν παρελάσεις, πολεμούν. Από τη στιγμή που πολεμούν γίνονται στόχος και κάποια καταστρέφονται. Λογικό είναι αυτό. Μιλώντας σε συνέντευξή του στην Washington Post, ο στρατηγός Βαλερί Ζαλούζνη, αρχηγός ΓΕΘΑ της Ουκρανίας, είπε ότι αρκετά άρματα Λέοπαρντ που είναι στις τάξεις των Ουκρανικών δυνάμεων έχουν ήδη καταστραφεί από τις ρωσικές δυνάμεις, χωρίς όμως να αναφέρει τον ακριβή αριθμό. Δεν πήραμε τα Λέοπαρντ για να κάνουν παρελάσεις ή να βγάζουν πολιτική και διασημότητες φωτογραφίες δίπλα στα άρματα. Κάθε Λέοπαρντ που δρά στο πεδίο της μάχης είναι στόχος. Και ό,τι είναι στόχος μπορεί να καταστραφεί. Οι Ουκρανικές δυνάμεις σημειώνεται ότι έχουν χρησιμοποιήσει τα άρματα μάχης γερμανικής κατασκευής, τα Leopard 2, στην αντεπίθεση, η οποία ξεκίνησε στις 4 Ιουνίου. Τι άλλο είπε στην Washington Post, αυτό είναι σημαντικό, είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ μιλάει, προσέξτε. Τα ρωσικά αεροσκάφη Σουχόι 35 χτυπούν εύκολα τις ουκρανικές θέσεις στο έδαφος και τα ουκρανικά αεροπλάνα δεν μπορούν να τα ανταγωνιστούν. Γιατί? Διότι, λέει, είναι πιο σύγχρονα τα Σουχόι 35, έχουν πολύ μεγαλύτερο βεληνικές στα ραντάρ αλλά και στα οπλικά της συστήματα, στους πυράβλους, ενώ τα αεροσκάφη της Ουκρανίας που είναι παλιότερα, προηγούμενης γενιάς, δεν μπορούν να τα ανταγωνιστούν. Ως αποτέλεσμα, τα στρατεύματα στο έδαφος στοχοποιούνται εύκολα από τα εχθρικά αεροσκάφη. Γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε τουλάχιστον το 1/3 από εκεί και να το μεταφέρουμε εδώ? Δεν χρειάζομαι 120 αεροπλάνα.
ένας πολύ περιορισμένος αριθμός θα ήταν αρκετός. Αναφέρεται στα εκατοντάδες και χιλιάδες αεροπλάνα που έχει η Δύση, γιατί δεν μπορώ να πάρω, λέει, μερικά, μια μοίρα, 2 μοίρες. Δώστε μου να υπερασπιστώ τις μονάδες μου και να είναι αποτελεσματικότερη η αντεπίθεση. Όλα αυτά γιατί γίνονται? Διότι η Δύση πιέζεται να πάρει αποτέλεσμα στην αντεπίθεση, και έστω και ένα αποτέλεσμα που δεν είναι και το τελικό, το ιδεατό, με βάση αυτό να καθίσουν στο τραπέζι να τελειώνει ο πόλεμος. Αυτή είναι η ιστορία, θα δείτε παρακάτω. Λέει λοιπόν ο Ζαλούζνη, είναι σαν να πηγαίνουμε στην επίθεση με τόξα και με βέλη αυτή την εποχή. Δίκιο έχει. Αν είναι ο άλλος, αυτά θα πάθουν και οι Τούρκοι με τα Ραφάλ, έτσι. Προσέξτε. Γι' αυτό έχει τρελαθεί ο Ερντογάν. Θα δείτε μετά τι κάνει. Αυτό θα πάθουν. Θα τους έρχεται από εκεί που δεν το περιμένουν. Ο πύραυλος εννοώ, στα αεροπλάνα τους. Ό,τι ακριβώς παθαίνει ο Ζαλούζνη θα πάθουν οι Τούρκοι. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε ότι ζητούν οι Ουκρανοί εδώ και καιρό, ζητούν F-16 και πιθανόν να έχει αρχίσει ήδη η εκπαίδευση κάποιων χειριστών Ουκρανών. Πάντως σίγουρα ορισμένα F-16, νομίζω 2 μοίρες από την Ολλανδία, γίνεται η συντήρησή τους στο Βέλγιο και στη συνέχεια θα μεταφερθούν, όταν είναι έτοιμοι και οι πιλότοι, θα μεταφερθούν αλλά αυτό δεν προβλέπεται να γίνει πριν το τέλος του έτους ή μπορεί να γίνει προς το τέλος του έτους. Ο επικεφαλής της Υπηρεσίας Πληροφοριών των ΗΠΑ, της CIA, ο William Burns, επισκέφθηκε πρόσφατα την Ουκρανία, όπου συναντήθηκε με αξιωματούχους των υπηρεσιών πληροφοριών και τον ίδιο τον πρόεδρο Τζελένσκι. Επιβεβαίωσε την Παρασκευή Αμερικανός αξιωματούχος. Το ταξίδι αυτό, για το οποίο δεν υπήρξε ανακοίνωση, δεν είχε δηλωθεί, συνήθως λένε ότι ο διοικητής της CIA πηγαίνει εκεί. Δεν υπήρχε. Έγινε τώρα διαρροή, δηλαδή από αξιωματούχο, έτσι. Πραγματοποιήθηκε την ώρα που οι Ουκρανικές δυνάμεις συνεχίζουν την αντεπίθεσή τους στο ανατολικό και νότιο τμήμα της χώρας. Με την ευκαιρία της επίσκεψης, ο Μπέρνς επανέλαβε τη δέσμευση των ΗΠΑ να μοιράζονται πληροφορίες ώστε να βοηθούν την Ουκρανία να αμυνθεί έναντι της ρωσικής επιθετικότητας. Επισήμανε ο αξιωματούχος, που όπως είναι φυσικό ζήτησε να διατηρηθεί η ανωνυμία του. Σύμφωνα με την εφημερίδα Washington Post, την πρώτη που αναφέρθηκε, η πρώτη που έκανε τη δημοσίευση για αυτό το ταξίδι, οι Ουκρανοί αξιωματούχοι παρουσίασαν στον Μπέρνς σχέδια για την ανακατάληψη των εδαφών που έχουν καταλάβει ρωσικές δυνάμεις και για την έναρξη των διαπραγματεύσεων για εκεχηρία ως το τέλος του έτους. Δηλαδή του βάλαν τα σχέδια της αντεπίθεσης και είπανε, εμείς θέλουμε να καταλάβουμε αυτά και όταν καταλάβουμε αυτά μπορούμε να πάμε σε εκεχηρία. Η Washington Post είπε ότι το ταξίδι έγινε τον Ιούνιο χωρίς να αναφέρει ποιο. Ιούνιο ήταν και 30 του μηνός, δεν έγινε και χθες. Έγινε κατά πάσα πιθανότητα όταν άρχισε η αντεπίθεση, λίγο μετά. Όπως επισήμανε ο Αμερικανός αξιωματούχος, ο Μπέρνς ταξίδεψε στην Ουκρανία όπως το κάνει τακτικά μετά την έναρξη της πρόσφατης επίθεσης της Ρωσίας πριν περισσότερο από 1 χρόνο. Εξάλλου το ταξίδι έγινε πριν από την ανταρσία της Βάγνερ το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Το τόνισε ο αξιωματούχος, λέει μην το συνδέσουν με την... Στο μεταξύ, οι ΗΠΑ έχουν προσπαθήσει να ξεκαθαρίσουν στη Ρωσία ότι δεν είχαν καμία ανάμειξη στην ανταρσία. Τα έχουμε πει αυτά. Αυτό δεν το είπαμε. Αμερικανικά μέσα ενημέρωσης μετέδωσαν χθες ότι ο Μπέρνς είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον επικεφαλής των υπηρεσιών πληροφοριών εξωτερικού της Ρωσίας, της SVR, τον Σεργέη Ναρίσκιν, τον συνάδελφό, τον ομόλογό του δηλαδή, για να τον διαβεβαιώσει ότι οι ΗΠΑ δεν ενεπλάκησαν στο περιστατικό. Τώρα υπάρχει και ξέρετε μεταξύ συναδέλφων υπάρχει και μία ειλικρίνεια. Έτσι δεν είπα το άλλο, μεταξύ συναδέλφων. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι δηλώσεις έκανε ο Λαυρόφ για το θέμα. Ναι, αυτό είναι. Πάμε, ναι. Λοιπόν, ο Λαυρόφ. Και μιλάμε τώρα για τις διαδικασίες που γίνονται να κάνουμε κατάπαυση του πυρός. Πάμε να δούμε. Μιλώντας
σε τηλεοπτικό κανάλι της Πορτογαλίας, ο Ρώσος υπέξ Σεργέη Λαυρόφ είπε ότι δεν έχει νόημα να μιλάμε με τον πρόεδρο της Ουκρανίας, τον Βολοντιμίρ Ζελένσκι, διότι δεν λειτουργεί ανεξάρτητα. Κάνει ό,τι του λένε άλλοι. Είναι άσκοπο να μιλάμε με τον Ουκρανό πρόεδρο Ζελένσκι, καθώς δεν ενεργεί ανεξάρτητα, δήλωσε ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών σε συνέντευξή του σε τηλεόραση της Πορτογαλίας. Όλοι γνωρίζουν ότι ο Ζελένσκι δεν είναι σε καμία περίπτωση μια ανεξάρτητη προσωπικότητα. Του λένε τι να κάνει, ποια πολιτική να ακολουθήσει. Φυσικά αυτό σχεδιάζει, ενώ ακολουθεί αυτή την πορεία ανάλογα με την κατάσταση. Αλλά είναι παράλογο να μιλήσω μαζί του, πρόσθεσε χαρακτηρίζοντας εμέσως πριν σαφώς τον Ουκρανό πρόεδρο ως ενεργούμενο, ως πιόνι. Επέστησε την προσοχή στις πρωτοβουλίες της Ουκρανίας για την μυστική σύνοδο στην Κοπενχάγη, στην οποία συμμετείχαν δυτικοί διπλωμάτες. Ο Λαυρόφ είπε ότι η Δύση έχει φτιάξει μια ομάδα χωρών, οι οποίες συναντήθηκαν στην Κοπενχάγη τις προηγούμενες ημέρες. Ολόκληρη η ομάδα των 7, η G7. Επιπλέον, προσκάλεσαν χώρες των BRICS, φυσικά χωρίς εκπροσώπους της Ρωσίας, της Σαουδικής Αραβίας και της Τουρκίας. Αυτούς δεν τους κάλεσαν. Η Κίνα έλαβε πρόσκληση, αλλά αρνήθηκε να συμμετάσχει σε αυτήν την εκδήλωση, θεωρώντας ότι είναι καταδικασμένη σε αποτυχία και θα ήταν απολύτως συγκρουσιακή, καθώς ο δηλωμένος στόχος της ήταν να εξασφαλίσει την έγκριση της φόρμουλας ειρήνης του Ζελένσκι. Ο δηλωμένος στόχος της Συνόδου της Κοπενχάγης ήταν η πρόταση που έχει κάνει ο Ζελένσκι να γίνει αποδεκτή και από τους BRICS. Αυτή η φόρμουλα του Ζελένσκι απαιτεί τη συνθηκολόγηση και την τιμωρία της Ρωσίας, καθώς και η Ρωσία να αναλάβει να αποζημιώσει την Ουκρανία. Προφανώς τέτοια φόρμουλα η Ρωσία δεν θα τη δεχθεί. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι λέει ο διευθυντής της ΣΥΑ στη μυστική επίσκεψή της στο Κίεβο. Ενημερώθηκε για τα σχέδια των Ουκρανών να αναπτύξουν πυροβολικό και πυράβλους κοντά στην Κριμαία και να ξεκινήσουν μετά διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία. Σύμφωνα με την Washington Post, το ταξίδι πραγματοποιήθηκε τον Ιούνιο, το είπαμε, οι Ουκρανοί ενημέρωσαν τον επικεφαλής της ΣΥΑ ότι θα ανακαταλάβουν μεγάλες περιοχές μέχρι το φθινόπωρο, θα αναπτύξουν πυροβολικό και πυραυλικά συστήματα κοντά στα σύνορα της Κριμαίας, θα προχωρήσουν ανατολικά και στη συνέχεια θα συνεχίσουν διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία. Αυτό λοιπόν λένε ότι δεν πάνε μέχρι την κατάληψη της Κριμαίας και πιθανότατα εννοούν ότι για να μην καταλάβουμε την Κριμαία, κάτσε στο τραπέζι, να υποχρεώσουν τη Ρωσία να καθίσει στο τραπέζι. Πάντως, πάλι στο ίδιο θέμα είμαστε. Η Δύση, λέει, σχεδιάζει, αυτή είναι η άποψη της Ρωσίας, υποψίες της Ρωσίας, μία κατάπαυση του πυρός στην Ουκρανία, προκειμένου να αποφευθεί η ήττα των Ουκρανικών δυνάμεων στο μέτωπο και να έχουμε μία κατάπαυση του πυρός όπως οι συμφωνίες του Μίνσκ, ούτως ώστε να δοθεί η δυνατότητα στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας να ανασυνταχτούν για να κάνουν μια άλλη αντεπίθεση. Αυτό λέει σε γενικές γραμμές. Ο Μπορέλ, κατά τη διάρκεια της Ισπανικής Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης που άρχισε το Σάββατο, σήμερα δηλαδή, έρχονται πολύ σημαντικά γεγονότα για την Ουκρανία, δήλωσε ο Μπορέλ σε συνέντευξή του στο TV España. Είναι για το τι θα συμβεί στο πεδίο της μάχης και για τις διαπραγματεύσεις με σκοπό τον τερματισμό της σύγκρουσης. Ο Μπορέλ σημείωσε επίσης ότι οι ειρηνευτικές συνομιλίες μεταξύ Κιέβου και Μόσχας εξαρτώνται από τα γεγονότα τα οποία θα πρέπει να αναμένουμε τις επόμενες μέρες. Κάτι περιμένουν γεγονότα, ίσως να σπάσει το μέτωπο. Σύμφωνα με τον ίδιο, ο αριθμός των ειρηνευτικών πρωτοβουλειών αυξάνεται. Λοιπόν, τώρα τι είπε ο Λαυρόφ? Είναι μια περίεργη δήλωση, την έχω ακούσει, είπε ο Λαυρόφ στο ΤΑΣ. Όλα αυτά λέγονται σχεδόν ταυτόχρονα με δηλώσεις του ίδιου Υπουργού Εξωτερικών του Μπλίνκεν, των ηγετών του Συμβουλίου Ασφαλείας των ΗΠΑ και των αξιωματούχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, οι οποίοι συνεχίζουν να λένε: η Ουκρανία πρέπει πρώτα να κερδίσει μια επιτυχημένη αντεπίθεση και μόνο τότε θα αποφασίσουμε να διαπραγματευτούμε. Πρόκειται για μια σχιζοφρενική κατάσταση. Λένε ότι όλα θα τελειώσουν με διαπραγματεύσεις, αλλά πρώτα πρέπει να νικήσουμε τη Ρωσία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες μαζί με τα μέλη του ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση δήλωσαν σταθερά, επανειλημμένα και χωρίς συμβιβασμούς ότι η μόνη βάση για τις διαπραγματεύσεις είναι η περιβόητη φόρμουλα ειρήνης του Ζελένσκι, η οποία αποτελείται από 10 σημεία. Υπάρχουν κάποιες προβλέψεις που δεν είναι σαφές γιατί συμπεριλήφθηκαν εκεί. Αυτά
είναι τα ίδια πράγματα που έχουν υπονομευτεί από τις κυρώσεις της Δύσης και αναφέρεται στην επιστημιστική κρίση και στην ενεργειακή ασφάλεια. Λοιπόν, τέλος πάντων υπάρχει μία αναφορά που λέει ότι τις επόμενες 10 μέρες, πιθανόν μέχρι τη Σύνοδο Κορυφής, πρέπει να γίνει κάποιο σημαντικό γεγονός για να παρουσιαστεί στη Σύνοδο Κορυφής. Αναφέρονται στην κατάληψη της περιοχής Τοκμάκ, που αν καταληφθεί η Τοκμάκ, η πόλη Τοκμάκ, βρίσκεται στη Ζαπορίζια, δηλαδή στην κατεύθυνση την κύρια προσπάθεια, μετά θα είναι η πρώτη μεγάλη επιτυχία, θα έχει σπάσει το μέτωπο, όχι ολοκληρωτικά, αλλά θα έχει σπάσει το μέτωπο και μπορεί από εκεί να κινηθούν προς την Κριμαία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι τα πυρηνικά. Λοιπόν, ο Λουκασένκο δήλωσε, εμείς δεν μπορούμε να παίρνουμε πυρηνικές κεφαλές στη χώρα μας, αλλά δεν τις χρησιμοποιήσουμε. Αυτό γιατί έγινε? Διότι υπάρχουν διεργασίες, διαπραγματεύσεις για μεταφορά πυρηνικών όπλων στην Πολωνία. Όπως αντιλαμβάνεστε, οι μεγάλες δυνάμεις κάνουν ισόρροπα βήματα. Κάνει ο ένας ένα βήμα, γίνεται και ένα άλλο βήμα από την άλλη πλευρά. Η μεταφορά λοιπόν πυρηνικών όπλων στη Λευκορωσία προκάλεσε το αντίστοιχο βήμα και από την πλευρά του ΝΑΤΟ. Δεν δικαιολογούμε τίποτα, ούτε τη μια ούτε την άλλη. Ερμηνεύουμε τα γεγονότα, έτσι, μην τρελαθούμε. Και επειδή αυτά μας θυμίζουν και την Κούβα, να πούμε ότι σήμερα ξεκίνησε το πρώτο αεροπλάνο μιας ρωσικής εταιρείας που πηγαίνει στην Κούβα. Θα ξεκινήσουν πτήσεις τσάρτερ πάνω στο Βαραδέρο, εκεί που είναι μια περιοχή για ξένους τουρίστες. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται λοιπόν ότι το παιχνίδι με τα πυρηνικά, ότι ξεκίνησε το παιχνίδι με τα πυρηνικά σε μια νέα εκδοχή με την τοποθέτηση με τη μεταφορά πυράβλων Ισκαντάρ, οι οποίοι μπορούν να μεταφέρουν πυρηνικές κεφαλές που και αυτές είναι ήδη στην Λευκορωσία. Ξεκίνησε ένα καινούριο παιχνίδι με τα πυρηνικά, με την μεταφορά τέτοιων κεφαλών στην Πολωνία, που δεν επιβεβαιώνεται, αλλά υπάρχουν δημοσιεύματα και για αυτό το θέμα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα, δεν θα ευχαριστηθούν αυτοί που πιστεύουν ότι θα ανοίξουν ένα δρόμο με την Τουρκία. Σήμερα, 1 Ιουλίου, είναι η ημέρα της ναυτιλίας για την Τουρκία. Η Τουρκία κάνει τις δικές της μέρες. Υπόψη είναι ο Οθωμανικός στόλος, στη συντριπτική του, ακόμα και ο Πύρη Ρέις, αλλά και όλα αυτά που ακούτε, ο Ρούτς Ρέις και τα λοιπά, αυτοί δεν ήταν Τούρκοι, ήταν εξισλαμισμένοι, ήταν ή Έλληνες ή άλλες φυλές που είχαν και παράδοση και έφεση στην ναυτιλία, τους εξισλάμισαν και τους έκαναν αξιωματικούς. Τέλος πάντων, η Τουρκία τώρα, έτσι έχουμε και το Μαλταγιόκ. Η Τουρκία λοιπόν έχει την ημέρα της ναυτιλίας. Και τι δήλωσε ο Υπουργός Εσωτερικών? Είπε η γαλάζια πατρίδα, την οποία τη στηρίξαμε και μην τολμήσει κανένας να την αμφισβητήσει. Προσέξτε, ενώ υποτίθεται ότι ξεκινάμε μία διαδικασία για να συζητήσουμε, να δούμε μήπως βρεθεί κάποια λύση στα προβλήματα που δημιουργήθηκαν από την επιθετικότητα της Τουρκίας. Η γαλάζια πατρίδα. Για όσους δεν το έχουν διαβάσει το θέμα, δεν έχουν δει ξανά εκπομπές, με λίγα λόγια. Η Τουρκία αμφισβητεί ότι τα νησιά του Αιγαίου ότι έχουν δική τους υφαλοκρηπίδα. Τι λέει η Τουρκία? Η Τουρκία λέει ότι η υφαλοκρηπίδα της Ανατολίας επεκτείνεται μέχρι το κέντρο του Αιγαίου, μέχρι τον 25ο μεσημβρινό, και ότι τα νησιά απλά κάθονται πάνω στην τουρκική υφαλοκρηπίδα. Δηλαδή είναι σαν ένα, προσέξτε εδώ, αυτό εδώ είναι ένα νησί το οποίο κάθεται πάνω στο τραπέζι, αλλά δεν έχει δικαιώματα στην υφαλοκρηπίδα. Η υφαλοκρηπίδα είναι τουρκική. Τι σημαίνει αυτό? Αναγνωρίζουν μόνο, λέει, και πολλοί σας είναι τα 6 μίλια. Δεν έπρεπε να σας αφήσουμε να τα κάνετε από τα 3 που ήταν στη συνθήκη της Λοζάνης, να τα κάνετε 6. Εν πάση περιπτώσει έγινε αυτό, 6 και πολλά σας είναι. Κατά τα άλλα, όπου φτάνει η γαλάζια πατρίδα, είναι τουρκική υφαλοκρηπίδα, τουρκική αποκλειστική οικονομική ζώνη, και γράφουν στα παλιά τους τα παπούτσια το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Και είναι αποφασισμένοι αυτό να το επιβάλλουν
δια της βίας de facto. Αυτό έκαναν 92 ημέρες με το Roots Race, τότε που ο νέος Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Γεραπετρίτης, μας είπε ότι η κόκκινη γραμμή είναι τα 6 μίλια. Δηλαδή η Ελλάδα έχει υποχρέωση ή τέλος πάντων δηλώνει ότι θα υπερασπιστεί τα σύνορά της και τα χερσαία και τα θαλάσσια. Μέχρι εκεί. Τα κυριαρχικά δικαιώματα ας τα ελαττήσει όποιος θέλει. Αυτό σημαίνει αυτή η δήλωση. Και έρχεται λοιπόν ο άλλος και λέει, έτσι είσαι εσύ. Γαλάζια πατρίδα, το είχε πει πιο πριν, τώρα έρχεται και το στηρίζει. Αυτή η γαλάζια πατρίδα λοιπόν, αν γίνει, υπόψη ότι με βάση το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας υπέγραψαν το τουρκολιβικό μνημόνιο, που αναγνωρίζει στην Κρήτη μόνον 6 μίλια ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Στην Κρήτη, στο 4ο-5ο μεγαλύτερο νησί της Μεσογείου, έτσι. Αυτά. Εάν τελικώς αυτό το δόγμα περάσει, όπως μας δήλωσε σήμερα την αποφασιστικότητά του ο Τούρκος Υπουργός Εσωτερικών, ο κύριος Γερλή Καγιά, τότε έρχεται καταστροφή, όπως είπαμε, η μεγαλύτερη καταστροφή μετά την Μικρασιατική καταστροφή. Θα πάθουμε με τη γαλάζια πατρίδα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι έγινε στο ΝΑΤΟ. Λοιπόν, στο ΝΑΤΟ, όπως είπαμε, η Τουρκία έβαλε βέτο στα επιχειρησιακά σχέδια του ΝΑΤΟ. Για δύο λόγους. Ο ένας είναι τα στενά. Τα στενά των Δαρδανελίων και της Κωνσταντινούπολης, του Βοσπόρου, μέσα στη συνθήκη του Μοντρέ αποκαλούνται απλώς στενά. Τι είναι η συνθήκη του Μοντρέ? Η συνθήκη του Μοντρέ, αν δεν κάνω λάθος, έγινε το 36, τώρα δεν είμαι πρόχειρος, δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα. Οι Τούρκοι διπλωμάτες τη θεωρούν την μεγαλύτερη διπλωματική επιτυχία από ιδρύσεως του τουρκικού κράτους το 1923. Στη συνθήκη της Λοζάνης, η συνθήκη της Λοζάνης δεν αναγνώριζε πλήρη κυριαρχία στα στενά στην Τουρκία. Δηλαδή ήταν διεθνή τα στενά και δεν επέτρεπε και τη στρατικοποίησή τους. Αυτό συνδέουν οι Τούρκοι και έρχονται να αμφισβητούν την κυριαρχία και των νησιών. Σου λέει, αφού δεν είχαμε πλήρη κυριαρχία εμείς στα στενά, δεν έχετε κι εσείς στα νησιά, τα αποστρατικοποιημένα. Που δεν είναι έτσι, αλλά σας λέω την τουρκική άποψη. Εκεί λοιπόν οι Τούρκοι τι κάναν? Έπεισαν, υπάρχουν και γεωπολιτικοί παράγοντες, τώρα δεν είμαι έτοιμος να σας τους εξηγήσω. We are close. Close? Yeah. Okay. I'm sorry. Voilà. Ciao. Λοιπόν, να το ξαναπάρουμε από την αρχή γιατί λίγο το... Λοιπόν, ακούστε. Η Τουρκία έχει βάλει δύο θέματα στα σχέδια του ΝΑΤΟ. Είναι 4.000 σελίδες, είναι σχέδια επικαιροποιημένα με βάση την καινούργια γεωπολιτική κατάσταση και στην Ουκρανία και στην Ανατολική Μεσόγειο. Συρία κτλ. Η αναβαθμισμένη παρουσία της Ρωσίας. Τα δύο θέματα λοιπόν ποια είναι? Το ένα είναι η ονομασία των στενών και το άλλο είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Σε ό,τι αφορά την ονομασία των στενών, ξέρετε, για τους Τούρκους, το είδα πέρυσι, έκαναν νομίζω 25 Τούρκοι διπλωμάτες πρέσβεις επί τιμή, έκαναν μια επιστολή για το, ας πω τα τουρκικό, την διόρυγα της Κωνσταντινούπολης, το κανάλι Ισταμπούλ που ήθελε να κάνει ο Ερντογάν. Μεγάλη κομπίνα. Και είπε ότι με αυτό παραβιάζει τη συνθήκη του Μοντρέ. Το μετέφρασα εκείνο, καταπληκτικό κείμενο, η οποία συνθήκη του Μοντρέ είναι η μεγαλύτερη διπλωματική νίκη της Τουρκίας από τότε που ιδρύθηκε, από το 1923. Τι έλεγε λοιπόν η συνθήκη της Λοζάνης? Η συνθήκη της Λοζάνης έλεγε ότι τα στενά παραχωρούνται στην Τουρκία, η οποία δεν θα έχει δικαίωμα πλήρους κυριαρχίας στα στενά, θα είναι διεθνή τα στενά και δεν μπορεί και να τα στρατικοποιήσει. Επειδή η Τουρκία λοιπόν είδε ότι εκεί είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για αυτήν, δούλεψε και 13 χρόνια μετά την υπογραφή της συνθήκης της Λοζάνης εκμεταλλεύτηκε και κάποιες γεωπολιτικές συγκυρίες που την ευνοούσαν και έφερε όλες τις χώρες που υπέγραψαν τη συνθήκη της Λοζάνης, τους έφερε στο Μοντρέ. Και εκεί συζήτησαν και υπέγραψαν οι χώρες της Λοζάνης τη συνθήκη του Μοντρέ, με βάση την οποία η Τουρκία αποκαθιστούσε την κυριαρχία της στα στενά, πλήρη κυριαρχία,
και το δικαίωμα να τα στρατιωτικοποιήσει. Αυτό λοιπόν ήταν μείζον διπλωματική επιτυχία της Τουρκίας, παραμένει μέχρι σήμερα. Και ρωτώ, γιατί τότε η Ελλάδα, αφού χωρίς την υπογραφή της Ελλάδας δεν υπήρχε περίπτωση να υπογραφεί η συνθήκη. Αφού λοιπόν είχαν ανάγκη την υπογραφή της Ελλάδας, γιατί δεν βάλαμε το θέμα της Σύνδρου, της Λίμνου, της Λέσβου και της Χίου και της Σάμου, τα νησιά του Βορείου Αιγαίου, που με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης έχουν ένα καθεστώς ειδικής στρατικοποίησης, δεν είναι αποστρατικοποιημένα. Γιατί δεν βάλαμε τότε να αρθεί το καθεστώς αυτό και για τα δικά μας. Εντάξει. Εκεί λοιπόν σε αυτή τη συμφωνία, τη συνθήκη του Μοντρέ, αναφέρονται τα στενά των Δαρδανηλίων και του Βοσπόρου, του Κωνσταντινούπολης, ως στενά. Τώρα ξέρετε τι θέλει η Τουρκία. Θέλει, όχι λέει, θα τα αναφέρετε μέσα στους χάρτες και στα επιχειρησιακά σχέδια του ΝΑΤΟ ως τουρκικά στενά. Τι σημαίνει αυτό όμως? Αν υπαναχωρήσουμε σε αυτό, θα σας πω τώρα τι ποια είναι η φόρμουλα της Ουάσιγκτον. Αν υποχωρήσουμε σε αυτό, υποχωρήσουμε, αύριο η Τουρκία μπορεί να πει, κοιτάξτε, δεν εγκρίνω εγώ το επόμενο σχέδιο αν δεν αναφέρεται η Λέσβος ως Μιντιλή, τουρκική ονομασία, η Χίος ως Σακίζ, η Σάμος ως Σισάμ και το Αιγαίο ως Εγκεντενιζή. Αν δεν το αναφέρετε, εγώ δεν εγκρίνω. Τι θα κάνουμε, πάλι θα υποχωρήσουμε? Και σας πληροφορώ ποια είναι η φόρμουλα. Υπόψη ότι όλα αυτά τα κανοναρχεί η Ουάσιγκτον. Έτσι. Και τι είπαν? Θα γράφονται στενά και σε παρένθεση τουρκικά στενά. Καλά, μπορεί να γράφονται σε παρένθεση αύριο και η Μυτιλίνη και η Λέσβος, Μιντιλή και η Χίος σε παρένθεση Σακίζ. Τι θα κάνουμε τώρα, θα αρχίσουμε να ξυλώνουμε το πουλόβερ μόνοι μας? Και εντάξει, η Τουρκία έχει το δικαίωμα βέτο, η Ελλάδα δεν έχει το δικαίωμα βέτο. Πάμε τώρα και στην Κύπρο. Στην Κύπρο αναφέρεται, επειδή το ΝΑΤΟ έχει ιδιαίτερα ενδιαφέροντα λόγω της βάσης της ναυτικής της Ταρτούς, λόγω της αεροπορικής βάσης του Χμέιμιν, έχει ιδιαίτερα επιχειρησιακά ενδιαφέροντα στην Ανατολική Μεσόγειο. Είναι και τα κοιτάσματα και όλα αυτά. Και αναφέρεται και η Κύπρος και ως Κυπριακή Δημοκρατία. Ξέρετε τι λέει η Τουρκία? Όχι, λέει, εγώ αφού δεν την αναγνωρίζω ως Κυπριακή Δημοκρατία, θα τη σβήσετε, λέει, από το χάρτη. Κάτσε ρε, 31 κράτη είναι, τα οποία την αναγνωρίζουν. Όχι, δεν την αναγνωρίζω εγώ. Και συγγνώμη. Και ξέρετε τι φόρμουλα βρήκαν? Θα αναφέρουν, λέει, συντεταγμένες, δεν θα αναφέρουν ονόματα. Και επειδή για να μην θεωρηθεί σκανδαλώδης η υποχώρηση στην Τουρκία, το κάνουν για όλες τις περιοχές με τις συντεταγμένες τους. Εν πάση περιπτώσει της Τουρκίας τις περνάει. Και εδώ, συγγνώμη τώρα, εμείς δεν θέλουμε να λέμε να είμαστε γεγκρινιάριδες και μανιά αυτό όπως το λένε, αλλά συγγνώμη, δεν πρέπει να προβληματιστεί η Ελλάδα ότι όταν η Τουρκία στα πλαίσια του ΝΑΤΟ βάζει βέτο, της περνάει, και όταν εμείς βάζουμε βέτο καταλήγουμε στη Συμφωνία των Πρεσπών? Αυτό δεν πρέπει να μας προβληματίσει? Γιατί οι Αμερικανοί τότε δεν πίεσαν τους Σκοπιανούς και τώρα πιέζουν όλους τους άλλους να δεχθούν τις θέσεις της Τουρκίας, που έχει και άδικο, που η Ελλάδα είχε δίκιο, που μακεδονικό έθνος δεν υπάρχει, μακεδονική γλώσσα δεν υπάρχει, το ξέρουν και οι πέτρες στην Αμερική, και μας υποχρέωσαν να υπογράψουμε αυτή την άθλια συνθήκη? Αυτό δεν πρέπει να προβληματίσει τους Έλληνες? Αύριο σε τι θα κληθούμε να... Τώρα είπαμε Κύπρος γιοκ, η Κύπρος γιοκ τώρα, έτσι. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν. Πάμε στο επόμενο θέμα. Διότι έτσι ανεβαίνει και η πίεση και τι θα γίνει τώρα? Σταδιακά θα έχουμε δίπλα μας και τα κουτάκια με τα χάπια, θα παίρνουμε διάφορων ειδών χάπια για να βγάλουμε τις εκπομπές. Εντάξει. Λοιπόν, τελευταίο θέμα. Τελευταίο θέμα είναι, είδα τον Ερντογάν σήμερα έπαιζε μπάσκετ με κάποιους δικούς του από το κόμμα του. Προφανώς θέλει να δείξει ότι είναι καλά στην υγεία του και πιθανότητα να είναι ο άνθρωπος και καλά, έτσι. Είδαμε εδώ προεκλογικά πάντως ότι δεν μπορούσε να πάρει τα πόδια του. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε δύο λόγους. Πρώτον, υπερκόπωση, και δεύτερον, φαρμακευτική αγωγή, που όταν είσαι σε ένα καθεστώς ειδικής φαρμακευτικής αγωγής, ο άνθρωπος έχει καρκίνο στο έντερο, το ξέρουμε, έτσι. Θεωρείται ότι το ξεπέρασε, αλλά μπορεί να κάνει κάποιες αγωγές και όταν παίρνεις αυτά τα φάρμακα δεν μπορείς να προπατήσεις.
Επίσης είναι και επιληπτικός, μπορεί μετά από κρίση επιληψίας να είναι έτσι ο άνθρωπος. Τώρα πάντως πήγε, τον είδα σε ένα βιντεάκι εκεί πέρα, έπαιζε μπάσκετ. Ξεκινάει διπλωματικό μαραθώνιο. Προσέξτε τώρα. Προεκλογικά αυτό που έκανε ήταν θαύμα, έτσι. Καθίστε τώρα, μην να είμαστε και αντικειμενικοί. Θαύμα. 3 εκδηλώσεις κάθε μέρα σε 3 διαφορετικούς νομούς. 82 νομοί είναι η Τουρκία. Τώρα λοιπόν προσέξτε τι ξεκινάει να κάνει. Και να κλείσουμε την εκπομπή. Σε διπλωματικό μαραθώνιο ετοιμάζεται να επιδοθεί μετά τη λήξη των διακοπών του Μπαϊραμιού τη Δευτέρα ο Ερντογάν εν ώψη της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ, όπου η Τουρκία θα δεχθεί πιέσεις, αναμένεται, για το βέτο της Σουηδίας. Θα μεταβεί στο Βίλνιους λοιπόν ο Ταΐπ στις 11-12 Ιουλίου για να συμμετάσχει στη Σύνοδο Κορυφής. Το πιο σημαντικό θέμα στην ημερήσια διάταξη θα είναι η διαδικασία ένταξης της Σουηδίας. Φυσικά και η καύση του Κορανίου την Τετάρτη από Ιρακινό διαδηλωτή στο Στοκχόλμη έχει κάνει την κατάσταση, τα πάνω κάτω έφερε και προκάλεσε την αντίδραση και του Ερντογάν και του Φιντάν και της Τουρκίας, αλλά και μια σειρά Ισλαμικών χωρών. Είπε αυτά που είπε, τα είπα και πριν, θα δείξουμε την αντίδρασή μας, μην τα λέμε συνέχεια τώρα. Λοιπόν, όμως πριν από τη Σύνοδο Κορυφής θα πραγματοποιηθεί άλλη μια προσπάθεια άρσης του αδιεξόδου με συνάντηση υψηλού επίπεδου στην έδρα του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες μεθαύριο 6 Ιουλίου. Θα συμμετάσχουν οι Υπουργοί Εξωτερικών Τουρκίας, Σουηδίας, Φινλανδίας, όπως έγινε στη Μαδρίτη, στο περιθώριο έξω από την αίθουσα της Συνόδου Κορυφής. Οι Αμερικανοί τους μάζεψαν αυτούς τους 3 και υπέγραψαν ένα πρωτόκολλο τότε. Την ίδια ώρα παραμένει σε εκκρεμότητα και το θέμα των F-16, ενώ η Άγκυρα διευρύνει το εύρος των διαπραγματεύσεων εντός του ΝΑΤΟ με απαιτήσεις σχετικά με την αμυντική στρατηγική της συμμαχίας, δημιουργώντας ένα παζάρι εφόλης της ύλης. Τα 2 θέματα τα είπαμε. Ο Ερντογάν, εκτός από αυτό, προσέξτε τώρα τι έχει κατά νου. Θα επισκεφθεί τις χώρες του κόλπου, Κατάρ και Εμιράτα, φράγκα. Στα Εμιράτα βρέθηκε τις προηγούμενες μέρες ο Υπουργός Οικονομικών Σισμέκ, φιλοδοξώντας να προσεγγίσει επενδύσεις 100 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Η Τουρκία προσβλέπει σε επενδύσεις από τις πλούσιες χώρες του κόλπου, προκειμένου να χρηματοδοτήσει την οικονομία της που βρίσκεται σε κρίση, αντιμέτωπη με υψηλό πληθωρισμό, κατάρρευση της ισοτιμίας της λίρας, εξάντληση των συναλλαγματικών αποθεμάτων, διεύρυνση του ελλείμματος εξωτερικών συναλλαγών και έχει μια σειρά από προβλήματα, αλλά δεν κινδυνεύει με κατάρρευση η τουρκική οικονομία, έχει ισχυρή παραγωγική βάση, έχει βιομηχανική παραγωγή, έχει ένα πραγματικά πολύ ισχυρό επιχειρηματικό κόσμο που στηρίζουν τη χώρα, εντάξει οικονομάνε αλλά στηρίζουν τη χώρα, σε αυτά στηρίζεται και φυσικά χαμηλό εξωτερικό χρέος σε σχέση με το ΕΠ, γύρω στο 70% νομίζω. Στη διάρκεια της γιορτής ο Ερντογάν επικοινώνησε, προσέξτε διπλωματία, με το σύνολο των ηγετών του Ισλαμικού κόσμου. Θυμηθείτε τους 3 πυλώνες, παντουρκισμός, νεοοθωμανισμός, πανισλαμισμός, θυμηθείτε. Άρα επικοινώνησε τηλεφωνικά σχεδόν με όλους τους ηγέτες του Ισλαμικού κόσμου, κυρίως από την Αφρική και τις αραβικές χώρες, για να ανταλλάξει ευχές. Η τουρκική διπλωματία ετοιμάζεται για την επίσκεψη του Ερντογάν στις ΗΠΑ τον Σεπτέμβριο, όπου θα συμμετάσχει στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών. Εκεί κάνει όλο το δόγμα της Τουρκίας, το λέει στη Γενική Συνέλευση, λέει, τους ταχώνει σε όλους και λέει αλλάξτε το Συμβούλιο Ασφαλείας να εκπροσωπεί η Τουρκία τον Ισλαμικό κόσμο. Εντάξει, ξυπνάτε. Στόχος του Ερντογάν είναι στη Νέα Υόρκη να κάνει υψηλού επίπεδου επαφές με ηγέτες του κόσμου, αλλά και με την ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Νομίζω ότι είπαμε σημαντικά θέματα, να τα παρακολουθήσουμε και να τα ακούσουμε με προσοχή, να προβληματιστούμε πάντα με στόχο παραγωγικό και όχι με μψίμυρο. Λοιπόν, καληνύχτα να είστε όλοι και όλοι καλά και πάλι εύχομαι καλό μήνα. Εδώ χθες είπα για τον Όρμπαν, τον Ουρβανό, ο οποίος κατασκεύασε δούλευε για τον Παλαιολόγο, δεν του κάναν τα κέφια, πήγε με τον Μωάμεθ, έκανε ένα τεράστιο
κανόνι που μπορούσε να ρίξει βλήματα 200 κιλών νομίζω. Το οποίο δεν δούλεψε. Δούλεψε μία μισή μέρα γιατί κάποιος με διόρθωσε και οφείλω να... και τη μια μέρα, τη δεύτερη μέρα λέει, από ό,τι διάβασα και εγώ, έσκασε το κανόνι και μάλλον λένε ότι μπορεί να σκότωσε και τον κατασκευαστή του. Παραμένει όμως το γεγονός ότι ήταν μηχανικός και ήξερε την οχύρωση της Κωνσταντινούπολης. Είχε άλλα, όπως μου έγραψε ένας φίλος, είχε άλλα κανόνια που έριχναν οδύδες των 100 κιλών και μικρότερα, πολλά κανόνια, με αυτά γκρέμισαν τα τείχη. Τα λάθη μας τα παραδεχόμαστε και επανορθώνουμε την επόμενη πάντα. Όπου βρίσκεται λοιπόν λάθη που κάνουμε στην εκπομπή, ευχαρίστως τα δεχόμαστε, κανείς δεν τα ξέρει όλα, μόνο ο Πάπας είναι αλάθητος, έτσι. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να επανορθώνουμε τα λάθη που κάνουμε στις εκπομπές μας. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.